Παιδιά που μαθαίνουν να συνεργάζονται μέσα από την ανάγνωση λογοτεχνικών βιβλίων. Ο Σύνδεσμος Εκδοτών Βιβλίου βράβευσε τα εκπαιδευτήρια γείτονα για την πολυετή προσφορά τους στην καλλιέργεια και την προώθηση της μαθητικής φιλαναγνωσίας μέσα από το θεσμό της βιβλιοδρομίας. Η καλλιέργεια της ευγενούς άμυλας μεταξύ των παιδιών και η ανάπτυξη του δίκτυου συνεργασίας τους είναι ένας επιπλέον στόχος του προγράμματος. Φιλοδοξία όλων μας είναι όλα τα Ελληνόπουλα να αγαπήσουν το βιβλίο τόσο όσο και τις νέες τεχνολογίες. Τα παιδιά καλούνται να διαβάσουν 4 βιβλία και να επεξεργαστούν σχετικά θέματα. Τα βιβλία εντάσσονται σε μια ενιαία θεματική ενότητα, με τον φετινό κύκλο να είναι αφιερωμένο στα 100 χρόνια από τη Μικρασιατική καταστροφή. Στόχος μας είναι να δημιουργήσουμε νέους αναγνώστες. Και για να δημιουργήσουμε νέους αναγνώστες θα πρέπει να γίνουν πάρα πολλά προγράμματα φιλαναγνωσίας. Πρόκειται για ένα παιχνίδι που απελευθερώνει τις δημιουργικές δυνάμεις των παιδιών και τα οδηγεί στη χαρά και την απόλαυση. Οι βιβλιοδρομίες μας έφεραν κοντά. Γίναμε ομάδα, δημιουργήσαμε στενούς δεσμούς, ανταλλάξαμε ιδέες, μάθαμε να μοιραζόμαστε αλλά και να σεβόμαστε μία την άλλη. Μια πολύ ενδιαφέρουσα διαδικασία που γέμισε τον ελεύθερο μου χρόνο με διάβασμα και μου έδωσε ένα ακόμη κίνητρο για να διαβάσω βιβλία που δεν γνώριζα. Οι βιβλιοδρομίες αποτελούν το σπουδαιότερο θεσμό μαθητικής φιλαναγνωσίας σε Ελλάδα, Κύπρο και απόδημο ελληνισμό.